morning to everyone. I'm very glad to be here. I will also speak in my language since we only have Daniel and anyone else here, but I will make my presentation afterwards in the English language. Είναι μεγάλη χαρά που βρίσκομαι και εγώ σήμερα εδώ. Το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο εκπροσωπείται κατά βάση από το τμήμα μας, το τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών, αλλά και από την νομική σχολή. Ο Κοσμήτωρας είναι εδώ, ο κ. Γκλαβίνος, ο κ. Παπαδόπουλος είναι εδώ με την ΕΙΑΘ, αλλά είναι καθηγητής στο τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών και εγώ, εκτός από αναπληρωτής καθηγητής στο τμήμα Μηχανολόγων Μηχανικών, έχω την τιμή να διατελώ διευθυντής σε ένα εργαστήριο το οποίο πολλές φορές με ρωτάνε τι ακριβώς κάνει. Δηλαδή, Sustainability Engineering Laboratory, εργαστήριο μηχανικής αειφορίας. Και η απάντηση είναι ότι θέματα πολύπλοκα, γιατί είναι σύνθετα αυτά τα ζητήματα, τα οποία και το Pilot Cities, το Net Zero Cities και το Neutron προσπαθούν να προσεγγίσουν για την κλιματική ουδετερότητα, για έξυπνες πόλεις, αν θέλετε, για πράσινη ενέργεια. Είναι σύνθετα θέματα και είναι θέματα τα οποία τελικά πρέπει να παντρέψουν, πρέπει να συγχωνεύσουν τους τρεις πυλώνες της αειφορίας. Το περιβάλλον, την οικονομία και την κοινωνία. Είναι δύσκολο και συνήθως δεν πετυχαίνουμε, το είπε και ο Δήμαρχος λίγο πιο πριν, αν τελικά δεν υπάρξει δυνατότητα να κάνουμε αυτό το merging, δεν ξέρω αν αυτό δεν θέλει να σταθεί, να κάνουμε αυτό το merging μεταξύ των οικονομικών, θα έλεγα, διαστάσεων, των οικονομικών θεμάτων, των οικονομικών ζητημάτων, του οικονομικού πυλώνα, των μεγάλων περιβαλλοντικών ζητημάτων και προκλήσεων της αειφορίας που αντιμετωπίζουμε, με πιο σημαντικό την κλιματική κρίση, την κλιματική μεταβολή, την κλιματική αλλαγή, όπως θέλετε, αλλά και τον κοινωνικό παράγοντα, τον οποίο τον τόνισε και ο Δήμαρχος, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός στην αντιμετώπιση τέτοιων προβλημάτων. Τέτοια λοιπόν προβλήματα πρέπει να τα βλέπουμε πολυδιάστατα. Και αυτό επιδιώκουμε και εμείς στο Εργαστήριο Μηχανικής Αειφορίας. Να συγχωνεύουμε, να βλέπουμε πλαίσια υποστήριξης απόφασης, τεχνολογίες, με τις οποίες θα μπορούμε να έχουμε οικονομικό προϊόν, το οποίο το θέλουμε για την ανάπτυξη, να συμμορφωνόμαστε με τα περιβαλλοντικά πρότυπα και να προστατεύουμε το περιβάλλον, αλλά ταυτόχρονα να σεβόμαστε και να βάζουμε πάντα στο πλαίσιο της απόφασης τον κοινωνικό πυλώνα. Οπότε, εγώ με πολύ μεγάλη χαρά, νομίζω και ο κύριος Κοσμήτωρας της νομικής, ο κύριος Γκλαβίνης, συμμετέχουμε ως Αριστοτέλειο στο συγκεκριμένο consortium, στην κοινοπραξία του Neutron, και εκτός του potential του βιοαερίου, δηλαδή την δυνατότητα που εν δυνάμει θα μπορούσαμε να έχουμε από βιοαπόβλητα, από οργανικά απόβλητα, από εν δυνάμει ενεργειακούς πόρους, οι οποίοι σε κάθε άλλη περίπτωση μπορεί να γινόταν κάτι άλλο ή να πηγαίναν εντελώς σε ένα χώρο υγειονομικής ταφής. Κοιτάμε και θέματα, αυτό το multi-pillar analysis, το legal analysis, το market analysis, ζητήματα τα οποία νομίζω ότι έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την περιοχή, αλλά όπως είπε και η Κωνσταντίνα, είναι πάρα πολύ σημαντικά ως πιλωτικά και σε εθνικό επίπεδο. Δεν θέλω να σας φάω άλλο χρόνο. Θα πούμε κάποια πράγματα μετά στην παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά και